Καλησπέρα σε όλους. Αν δεν ακούτε, να κάτσω πιο κάτω, μου πείτε εσείς, γιατί δεν... Λοιπόν, καταρχάς να σας καλωσορίσω κι εγώ με τη σειρά μου σε ένα φανταστικό event, πολύ καλύτερο από πέρυσι, που επιτέλους προάγει το WordPress, το οποίο ξεκίνησε σαν πολύ παρεξηγημένο CMS, αλλά πλέον έχει κατακλείσει και την αγορά και τις καρδιές μας, είναι αλήθεια. Ονομάζομαι Αρχιμίδης Μερτζάνος, είμαι lead engineer, WordPress developer στην ουσία, στην Hellenic Technologies, και η ομιλία μου έχει να κάνει με ένα θέμα το οποίο πραγματικά έχει σίγουρα, όσοι από εδώ είστε freelancers είτε εργάζεστε σαν μισθωτοί σε κάποιες εταιρείες, το έχετε αντιμετωπίσει σίγουρα, έχει να κάνει με την ταχύτητα φόρτωσης. Πριν από λίγο καιρό ήμουνα σε μια έκθεση σαν εκθέτης και ερχόντουσαν πολλοί άνθρωποι και με ρωτάγανε γιατί να το κάνω αυτό, αφού είναι αργό κλπ. Στην πραγματικότητα, εγώ σήμερα θα μιλήσω πιο πολύ για κάποιες τεχνικές, παρά δεν θα μιλήσω για σερβερικά θέματα, τόσο όσο για το ίδιο το WordPress theme, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει, διότι κακά τα ψέματα, πάρα πολλοί άνθρωποι αγοράζουν έτοιμα WordPress themes, εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα, που συνήθως έχουν ένα εκατομμύριο διαφορετικά features, δεν τα χρησιμοποιούν, δεν ακούνε και τους developers, οι οποίοι τους λένε μην πάρεις αυτό, πάρε κάποιο άλλο. Και τελικά καταλήγουν είτε το site σου να είναι πάρα πολύ αργό, είτε να υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλα προβλήματα στην όλη κατάσταση και στην εμπειρία χρήστη. Και κακά τα ψέματα, σκοπός μας δεν είναι να πιάσουμε σε ένα page speed ένα 100%, μακάρι να γινόταν, γίνεται, αλλά εντάξει, είναι ανάλογα την ιστοσελίδα. Σκοπός μας είναι να παρέχουμε στο χρήστη μας την εμπειρία, γιατί όπως προλόγησε και η Εβελίνα, το πρόβλημα είναι ότι δεν θέλω να μπει ένας σε ένα site, ειδικά αν είναι ένα e-shop, και απλά να κοιτάει το ταβάνι μέχρι να φορτίσει, να φορτώσει σελίδα. Οπότε λοιπόν ξεκινάμε, θα δούμε διάφορα πράγματα, θα μιλήσουμε λίγο για image compression, κάποιες τεχνικές που μπορούμε να τις εφαρμόσουμε και ξεχωριστά και κάποιες τεχνικές που μπορούν απλά να χρησιμοποιώντας κάποιο plugin και κάποιο optimization από τη μεριά μας, γιατί μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν, να πετύχουμε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Θα μιλήσουμε για minification του CSS, το combination του CSS και το JS, δηλαδή των διαφόρων στατικών assets, όπως λέμε, τα οποία μπορούμε και να τα κάνουμε minify, να τα συμπτύξουμε, αλλά και να τα συνδυάσουμε μεταξύ τους, ώστε σε κάθε request που έχουμε, όταν πληκτρολογούμε μια ιστοσελίδα, απλά να έρχονται και πιο γρήγορα και πιο μαζεμένα και να φορτώνει και πιο γρήγορα το site. Θα μιλήσουμε για τη δυνατότητα που μας δίνει και τα διάφορα caching plugins, αλλά και η δυνατότητα που υπάρχει να τα διάφορα JavaScript αρχεία, που όσοι ξέρετε από αυτά υπάρχει μεγάλο πρόβλημα, ειδικά όταν κάνουμε εφαρμόζουμε τεχνικές, να τα φορτώνουμε και στο κάτω μέρος του site και να μην μας εμποδίζουν στη φόρτωση της σελίδας γενικότερα. Θα μιλήσουμε για το critical CSS, που είναι ένα θέμα πάρα πολύ περίεργο πιο πολύ, γιατί ανάλογα την ιστοσελίδα διαφέρει. Και θα μιλήσουμε για λίγο CDN και για το pre-fetching, pre-render, το οποίο είναι πιο πολύ στο τέλος κάποιες πολύ έξτρα πληροφορίες που μπορεί να μην χρησιμοποιηθούν. Χρησιμοποιούνται by default από τους διάφορους browsers ήδη. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, υπάρχει μια απορία πάντα και με ρωτάνε του plugin, στην πραγματικότητα εννοείται ότι το WordPress βασίζει πάρα πολύ τις λειτουργίες του στα plugins. Αυτή είναι η αλήθεια. Από εκεί και πέρα, εννοείται ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε plugin. Η εμπειρία μου σαν developer τα τελευταία χρόνια, είτε σαν freelancer, είτε σαν developer στη Hellenic Technologies, είναι ότι από μόνο τους τα plugins, αν δεν είναι το theme καλό, και όταν λέω καλογραμμένο, υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορούμε να πούμε, δεν υπάρχει περίπτωση να λειτουργήσουν. Κάτι θα σπάσει, κάτι θα χαλάσει. Και ήταν αυτό που είχα και εμπειρία παλιότερα από διάφορους πελάτες ως freelancer που μπορεί να με παίρναν τηλέφωνο και να μου λέγανε έβαλα αυτό το plugin, έσπασε, δεν μου παίζει καθόλου κάποια JavaScript τα οποία είχα, δεν μου φορτώνει το Twitter και διάφορα τέτοια. Και άντε τώρα να εξηγήσει πραγματικά τι μπορεί να συνέβει. Πώς μετράμε τα αποτελέσματα της ταχύτητας? Λοιπόν, όσον αφορά την ταχύτητα φόρτωσης, υπάρχουν διάφορα εργαλεία. Εγώ προσωπικά προτιμώ το GT Metrics. Είναι ένα εργαλείο το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα να μετρήσει την ταχύτητα φόρτωσης. Μάλιστα, χρησιμοποιεί μια τεχνική που δεν μετράει απλά τον load time, όπως λέμε, δηλαδή με το που φορτώσουν τα πάντα αυτό, μετράει το συγκεκριμένο χρονικό σημείο και στο στέλνει. Αλλά αφού σταματήσει την πλήρη φόρτωση, περιμένει και άλλα 2 δευτερόλεπτα και στη συνέχεια σου δίνει ένα αποτέλεσμα.
Αυτό που θέλω να πω εδώ, είτε χρησιμοποιήσει κάποιος το GT Metrics, όπου δίνει αναλυτικά τα στοιχεία, αναλυτικά τα URLs, αναλυτικά τα assets φορτώνει η σελίδα μας, είτε χρησιμοποιήσει άλλα στοιχεία, όπως το PageSpeed, που είναι πολύ γνωστό και πουλιέται και σαν υπηρεσία. Λέει, ας πούμε, θα σου φτιάξει το site να έχει 90% στο PageSpeed. Είτε το WebPageSpeed.org, που είναι εκπληκτικό εργαλείο κι αυτό. Στην πραγματικότητα, εκτός ότι μετράνε διαφορετικά, με διαφορετικούς τρόπους, σκοπός μας, ξαναλέω, δεν είναι να χτυπήσουμε το εκατοστάρι, μακάρι να γίνει αυτό. Είναι να παρέχουμε την εμπειρία χρήστη, αν μην φύγει από το site μας. Διότι αν έχουμε ειδικά ένα e-shop εκεί, άμα δηλαδή βασίζουμε και την οικονομική μας δυνατότητα στο site, τότε θα είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό. Ξεκινάμε λοιπόν. Θα αναφέρω ένα-δύο προβλήματα ταχύτητας και ενώ φαίνεται αστείο, ένα από τα πιο σημαντικά προβλήματα είναι πολύ μεγάλες εικόνες. Πριν 2 χρόνια έλαβα ένα τηλεφώνημα από κάποιο πελάτη, τέλος πάντων, που γύρισε και μου είπε ότι «Αρέσει η Αρχιμήδη, δεν φορτώνει το site μου, αργεί πάρα πολύ». Είχα καιρό να ασχοληθώ μαζί του, είχαμε τελειώσει την εργασία μας. Μπήκα λοιπόν και παρατήρησα ότι είχε βάλει ένα header image, το οποίο ήταν 8 MB. Ναι, είναι λογικό να γελάτε. Και εγώ γέλασα. Βέβαια, τι να του πεις εκείνη την ώρα. Και μάλιστα μου ανέφερε και έναν ανταγωνιστή, ο οποίος είδε το site του και ο άνθρωπος είχε κάνει τεχνικές, είχε εφαρμόσει πράγματα, τουλάχιστον αυτά που μπόρεσα να δω, τα οποία πραγματικά, εντάξει, είχε κάνει πολύ σωστό optimization. Του είπα λοιπόν του ανθρώπου αυτού ότι έχεις τεράστια εικόνα και μετά μου μίλησε για ένα θέμα και μου είπε, ναι, αλλά δεν είναι high definition, θέλω να είναι high definition. Υπάρχει το εξής θέμα. Υπάρχουν 2 θεωρίες, οι οποίες μπορεί κάποιος να υπηρετήσει και να σκεφτεί και να ακολουθήσει. Η μία θεωρία είναι ότι, που θα δούμε και μετά, ότι πρέπει να κάνω compress τα images. Συμφωνώ, υπάρχουν κάποια εργαλεία, κάποια plugins, θα δείτε στο επόμενο, είτε χειροκίνητα. Πριν προχωρήσω, ένα άλλο πρόβλημα που υπάρχει και είχε και ο ίδιος αυτός, ήταν ότι είχε καρουζέλ πολλά. Τα καρουζέλ, και JavaScript μάλιστα καρουζέλ, και φορτώνανε τις εικόνες μέσα από το JavaScript πρώτα, καταλαβαίνετε ότι η ταχύτητα φόρτωσης εκεί αργούσε πολύ περισσότερο από ό,τι ήταν, από ό,τι θα μπορούσε να είναι. Είχες με 15 εικόνες. Και επίσης, πολλοί άνθρωποι, συνήθως πελάτες, δεν λαμβάνουν υπόψη το site πριν να προβληθεί και σε κινητό. Φυσικά, να μιλήσουμε με τεχνολογίες AMP και αυτά, είναι λίγο κινέζικα οπότε, για αυτούς τους ανθρώπους, οπότε πρέπει να λαμβάνουμε, όταν πλέον τα κινητά έχουν αναπτυχθεί τόσο πολύ, η χρήση τους είναι τεράστια και βλέπουμε σε ιστοσελίδες σου ένα 50% και 61% από κινητό, πρέπει να τα λάβουμε υπόψη. Λοιπόν, όσον αφορά το image compression, τι είναι? Είναι η συμπίεση εικόνων. Όταν ακούμε συμπίεση εικόνων, στην ουσία είναι κάποιες βασικές τεχνικές οι οποίες μετατρέπουν την εικόνα ώστε να καταλαμβάνει λιγότερο χώρο. Αυτή είναι πάρα πολύ βασική τεχνική και ενώ ακούγεται, όπως ξαναείπα, όχι αστεία, είναι πολύ βασικό και μπορεί πραγματικά να αλλάξει το page speed της σελίδας πάρα πολύ. Είναι πολύ βασικό στοιχείο. Το compression αυτό γίνεται με διάφορους αλγορίθμους και υπάρχουν κάποια plugins και κάποιες υπηρεσίες. Για παράδειγμα, υπάρχει το TinyPNG, πολύ, πολύ καλή υπηρεσία που ανεβάζει φωτογραφίες και στις στέλνει compressed, χωρίς να χάνουν την ποιότητα. Θα μιλήσω γι' αυτό σε μισό λεπτό. Υπάρχουν το Compress JPEG και υπάρχουν κάποια plugins, όπως το Imagify και το Adaptive Images. Το δεύτερο δε χρησιμοποιεί, κάποιες εικόνες οι οποίες όχι μόνο τις φτιάχνει στα μεγέθη των διαφόρων, γιατί όπως ξέρετε το WordPress κόβει τις εικόνες στα μεγέθη των post, ανάλογα τα image sizes που του έχετε δώσει, τις φτιάχνει και ανάλογα τις οθόνες στα κινητά με κάποια breakpoints που έχει, 1024, 768 κλπ. Και τι γίνεται τώρα, και συμπιέζονται οι εικόνες χωρίς να χάνουν ποιότητα. Βέβαια, υπάρχουν και πιθανότητες να χάσουν την ποιότητά τους. Υπάρχουν 2 τεχνικές συμπίεσης. Υπάρχει μια συμπίεση που ονομάζεται είναι η loseless και η lossy. Συνήθως συνδυάζονται. Όσον αφορά τη lossy, είναι αυτή η οποία αφαιρεί κάποια δεδομένα από την εικόνα, όπως χρώματα, βασίζεται σε κάποιους αλγορίθμους οπτικούς και μπορεί την εικόνα μας πραγματικά να τη χαλάσει πάρα πολύ και όντως να γίνει χάλια. Η loseless κάνει το ανάποδο. Όχι το ανάποδο, κάνει μια συμπίεση με κάποια, ας πούμε, αφαιρεί κάποια exif data, όπως λέμε, και δεν κερδίζει σε χώρο, αλλά δεν κάνει πολύ μεγάλη διαφορά στην εικόνα. Συνήθως αυτές οι υπηρεσίες χρησιμοποιούν ένα συνδυασμό από όλα αυτά. Αυτό λοιπόν εδώ, θα σας πω πιο μετά, ήταν ένα site το οποίο
πολύ απλό σαν τεστ χωρίς τίποτα. Η διαφορά μου στο GT Matrix από 73% πήγε 84% στο Page of Performance μόνο από αυτή την αλλαγή. Δηλαδή, χωρίς να κάνω τίποτα άλλο, χωρίς καν να ξέρω από WordPress, μόνο βάζοντας τις εικόνες αυτές, έγινε μια τεράστια αλλαγή και το είδα και σαν χρήστης. Τι γίνεται τώρα? Πολλοί θα αναρωτηθούν, καλά, δηλαδή χειροκίνητα θα γίνει αυτό? Θα μπορούσε και μπορεί να γίνει. Φυσικά και γίνεται. Όλα γίνουν χειροκίνητα. Αλλά το θέμα είναι ότι τα plugins που προανέφερα είναι plugins τα οποία σου δίνουν τη δυνατότητα, ειδικά το Imagify, να κάνεις bulk optimization. Βέβαια θέλει λίγο προσοχή, γιατί άμα έχει τρία επίπεδα συμπίεσης και μπορεί σε κάποια φάση να, κάποια να, γίνουν, να συμπιεστούν πολύ, να είναι ήδη compressed και από εκεί και πέρα να υπάρχει ένα πρόβλημα στην εικόνα και το πόσο άσχημα μπορεί να φαίνεται. Κατά τα άλλα όμως λειτουργούν πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, ένα τεράστιο επίσης δεύτερο πρόβλημα ταχύτητας που το παρατηρούμε πάρα πολύ στα έτοιμα themes έχει να κάνει με τα static assets που, όπως είναι τα CSS, όπως είναι τα JavaScript. Οι άνθρωποι που γράφουν τον κώδικα πολύ καλώς κάνουν και σίγουρα πολλοί που γράφετε κώδικα το κάνετε και εσείς όπως και εγώ. Όταν γράφουμε κώδικα, βάζουμε ή και μεγάλα κενά για να είναι πιο εύκολα, να διαβάζετε πιο εύκολα και να μπορεί να είναι πιο εύχριστο και από άλλους developers. Μπορεί κάποιος να το πάρει και να το χρησιμοποιήσει. Το θέμα είναι ότι όταν το στέλνουμε στον browser, δεν διαβάζεται από developer, διαβάζεται από τον browser. Και αυτά τα κενά, αυτή η ποσότητα σχολείων και μέσα στα HTML pages και παντού, μπορεί να προκαλέσει, έχει impact όντως στο performance σελίδα μας. Εμείς λοιπόν εδώ πέρα έχουμε καταφέρει με αυτά τα, και με τα plugins που αναφέρουμε και άλλα, αλλά και με διάφορες λύσεις που θα πω, να μπορέσουμε να συμπτύξουμε αυτά τα CSS και να τα κάνουμε να είναι μαζεμένα, να είναι λίγο άγγλοι, να είναι άσχημα. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει, γιατί στην πραγματικότητα εμείς μπορούμε να χρησιμοποιούμε αυτό το αρχείο και να σερβίρουμε το άλλο, το οποίο είναι το λεγόμενο distribution, ένα αρχείο το οποίο το παράγουμε και είναι συνήθως πεπιεσμένο, είναι πολύ συμπιεσμένο και μπορεί να κερδίσεις και 100 και 200 και 300 kilobytes και μπορεί και παραπάνω, ανάλογος πόσο μεγάλο είναι το CSS. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν θα μιλήσουμε λίγο για τη διαδικασία CSS, JS και HTML minification. Είναι αυτό που λέει ο τίτλος, είναι το να μπορούμε να αφαιρούμε περιτά στοιχεία από το CSS, JS και HTML, από την HTML συνήθως αφαιρούμε comments, ώστε να σερβίρονται πολύ πιο γρήγορα και να είναι πάρα χωρίς και φυσικά να λειτουργούν κανονικά και να μην υπάρχουν σφάλματα. Βέβαια μπορεί να υπάρξουν σφάλματα και θα αναλύσουμε μετά γιατί μπορεί να υπάρξουν. Οι τρόποι για να το πετύχουμε εδώ είναι είτε χειροκίνητα, υπάρχουν κάποιοι CSS minifiers online που είναι εκπληκτικοί, με χρήση διάφορων plugins, όπως το Auto-Optimize, που είναι ένα εκπληκτικό plugin στο WordPress, κάνει απίστευτη δουλειά, το οποίο δεν κάνει μόνο minify, αλλά κασάρει, όπως λέμε, θα δούμε και μετά, όλα αυτά τα τοποθετεί και στο footer για να φορτώνουν μετά το onload της σελίδας μας και παράλληλα τα φτιάχνει, κρατάει cache για πολύ και είναι πάρα πολύ εύχριστο. Και το τρίτο είναι πιο developer, έτσι, oriented, με χρήση του Node Server και του Grand Task Manager, που στην ουσία έχουμε ένα project και τρέχουμε τοπικά κάποια Grand Tasks, όπου μπορούμε μέσω αυτών να, στο project μας να κάνουμε minification σε όλα τα αρχεία και μετά να το ανεβάσουμε. Λοιπόν, εδώ ίσως να μην φαίνεται πίσω, θα σας πω τι δείχνει. Για παράδειγμα, μπορεί, θα σας πω κάτι, κάνοντας CSS minification υπάρχουν πολλές φορές κάποια errors. Για παράδειγμα, το error το μεγάλο εμφανίζεται όταν εκτός από το minification κάνουμε και το combine, θα δούμε μετά. Δηλαδή, έχω τρία αρχεία CSS, τα κολλάω σε ένα. Τι γίνεται τώρα? Αν μέσα σε κάποιο αρχείο χρησιμοποιώ Google Fonts, υπάρχει πιθανότητα το path για τα Google Fonts, να είναι, που είναι relative συνήθως, να μην μπορεί, και το μεταφέρω αλλού φυσικά το αρχείο, γιατί μεταφέρεται, να μην μπορεί να δει αυτά τα Google Fonts. Εκεί πέρα λοιπόν sky error και ξαφνικά εκεί που έχουμε κάνει το minify και νιώθουμε περήφανοι ότι θα τρέχει η σελίδα μας, ξαφνικά βλέπουμε ότι όχι μόνο αργεί, μπορεί να μην αργήσει, αλλά είναι σπασμένη πλήρως τα fonts. Στο WordPress λοιπόν μας δίνει τη δυνατότητα με ένα πολύ απλό κώδικα, όλα αυτά που σας λέω υπάρχουν και στην παρουσίαση, υπάρχουν και στο Pastebin και υπάρχουν και σε ένα αρχείο που θα υπάρχει στην παρουσίαση σε Google Drive που θα ανανεώνεται συνεχώς. Θα το λάβετε μαζί με την παρουσίαση αυτό. Υπάρχει ένας τρόπος να μπορέσουμε να βρούμε όχι μόνο ποια αρχεία CSS φορτώνει και με τη σειρά, αλλά να δούμε και ποια handles χρησιμοποιεί. Αυτό είναι σημαντικό, διότι τα πολύ καλά plugins που κάνουν caching δίνουν τη δυνατότητα, χρησιμοποιώντας κάποιο handle,
να μπορέσουμε να αφαιρέσουμε για την μπορεί κάποιο plugin να μην μπορεί απλά να μπει στη διαδικασία ούτε του minification ούτε του caching. Γιατί μπορεί να χρησιμοποιεί κάποια αρχεία που να χρησιμοποιούν και JavaScript, και μιλάω και για JavaScript, αυτό ισχύει, έτσι, και να μην μπορεί απλά να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Και εκεί να πρέπει να κάνουμε exclude το URL. Έτσι λοιπόν, στην πραγματικότητα μπορούμε χρησιμοποιώντας όλο αυτό, χρησιμοποιώντας και πολύ απλό κώδικα, να δούμε τι φορτώνει η σελίδα μας και τι δεν φορτώνει. Για να ξέρουμε ανά πάσα ώρα και στιγμή τι μπορούμε να αφαιρέσουμε και τι όχι. Επίσης, αυτό είναι πολύ σημαντικό όταν έχουμε ένα theme αγορασμένο ειδικά, το οποίο έχει ένα κάρο πράγματα και πραγματικά κάποια που δεν χρησιμοποιούνται, να βρούμε το handle για να το κόψουμε. Το κάνουμε deregister στο functions PHP ή όπου αλλού θέλετε, συνήθως εκεί πέρα παίζει, και να γίνει deregister αυτό το αρχείο. Με σκοπό να το αφαιρέσουμε και από τη διαδικασία του κατεβάσματος από όταν το ζητάμε από τον browser. Όσον αφορά το minification, ένα δεύτερο κομμάτι είναι ότι διάφορα plugins, όπως το AutoOptimize, όπως το WP Rocket, το οποίο είναι ένα εκπληκτικό caching plugin, χρησιμοποιεί, κάνει minify όλα τα CSS αρχεία και τοποθετεί ένα δικό του φάκελο. Και με διάφορα rules που χρησιμοποιεί στο htaccess, καταφέρνει την ώρα που ζητάει ο browser τη σελίδα να φέρει αυτά και όχι τα κανονικά, αυτά τα οποία δηλαδή έχουμε γράψει εμείς, αλλά αυτά που είναι σε αυτούς τους φακέλους. Έτσι λοιπόν, μέσα βλέπουμε διάφορα αρχεία με περίεργα ονόματα, τα οποία κιόλας κάθε φορά που κάνουμε clear cache, καθαρίζουμε και ξαναφτιάχνουμε το cache σελίδες μας, ανανεώνονται, ξανανανεώνονται, και γιατί μπορεί κάτι να αλλάξουμε στο ενδιάμεσο, δεν μπορούμε να βλέπουμε τα ίδια συνέχεια. Και κάτω έχω ένα παράδειγμα με Node.js που εντάξει, είναι το minification που μπορεί να κάνει κάποιος τοπικά στον υπολογιστή του. Γενικότερα το minification του CSS είναι errorless γενικότερα, δεν έχει λάθη, δεν βγάζει πολλά λάθη, μόνο αυτό που πάμε με τα Google Fonts. Γενικότερα είναι πολύ safe επιλογή και υπάρχουν και κάποια εργαλεία τα οποία όχι μόνο κάνουν minify, αλλά αλλάζουν και τις μεγάλες μεταβλητές, δηλαδή οι μεγάλες, ας πούμε, property names. Για παράδειγμα, τι ωραίο class που είναι αυτό, μπορεί να το μικραίνει, του δίνει ένα άλλο class. Γιατί όλα παίζουν ρόλο, ακόμα και αυτό κερδίζει. Και μιλάμε για ταχύτητα πλέον. Δεν μιλάμε ούτε για να είναι ευανάγνωστο κάτι, ούτε μας ενδιαφέρει αυτό. Α, εδώ πέρα το performance score είναι στην ουσία το ίδιο site με πριν, το οποίο εφαρμόζοντας απλά το auto-optimize, έφτασε 92. Αυτό γιατί το δείχνω. Είναι στην πραγματικότητα φαίνεται πολύ εύκολο και είναι ανάλογα, όπως είπα, και το template. Και φυσικά δεν μιλάω για custom theme, γιατί εκεί, αν πάω εγώ να φτιάξω ένα custom theme, θα φροντίσω να τα φορτώνει, να είναι με τέτοιο τρόπο γραμμένο που να φορτώνει, ναι, πολύ γρήγορα. Όμως, επειδή υπάρχει το θέμα με τα έτοιμα templates, πολλά δεν εξυπηρετούν σε αυτό το τομέα. Αυτό το συγκεκριμένο theme είναι πάρα πολύ καλό και μόνο του έφτασε σε αυτή τη δυνατότητα. Το 69 που βλέπετε δίπλα είναι άλλα πράγματα. Έχει να κάνει με server, με CDN, θα δούμε μετά. Το δεύτερο κομμάτι σε όλη αυτή τη διαδικασία είναι η διαδικασία της ένωσης, που λέμε combine, να συνδυάσω δηλαδή δύο αρχεία και παραπάνω. Κάποια πολύ καλά caching plugins κάνουν το εξής. Παίρνουν τα CSS και μπορεί να είναι 10, 20 αρχεία, έχω δει και 30 αρχεία CSS, και τα φτιάχνουν είτε σε ένα αρχείο, που βέβαια εκεί υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Αν είναι τεράστιο το αρχείο, υπάρχει πιθανότητα να έχουμε ανάποδα αποτελέσματα. Διότι σκεφτείτε ένα αρχείο το οποίο αποτελείται από 30 μικρά CSS, εκεί είναι πρόβλημα. Και συνήθως θα πάει είτε ανά 2 είτε ανά 3. Δηλαδή παίρνει ανά 3 αρχεία και τα φτιάχνει σε ένα. Δηλαδή και στο τέλος 2-30 έχουμε 10 ή και λιγότερα. Και στη συνέχεια αυτό μπορεί να γίνει, όπως είπα, και με caching plugins. Το auto-optimize και το μόνο το κάνει αυτή τη δουλειά είναι... Ναι, έγινε. Το auto-optimize, λοιπόν, το κάνει χωρίς κανένα πρόβλημα. Με τη χρήση Node πάλι γίνεται, και μάλιστα εκεί μπορεί ο developer να βάλει χέρι κυριολεκτικά και να ανταλλάξει όλα, δηλαδή τι θέλει, τι δεν θέλει να γίνει minify και όλα. Και το ένα catch που υπάρχει είναι ότι αν τα αρχεία αυτά είναι πολύ μεγάλα, μου έχει τύχει για παράδειγμα ένα CSS το οποίο ήταν 25.000 γραμμές και όταν έγινε minify μαζί με άλλα 15 CSS που είχε το theme, γιατί είχε ξεχωριστά, είχα πολύ μεγάλο impact στο performance. Ήταν πολύ αρνητικό το όλο και φυσικά εκεί αυτό που έκανα το άφησα μόνο του αυτό το αρχείο. Γιατί πραγματικά είχε πρόβλημα, δεν μπορούσε να πάει καθόλου, ούτε να συνεχίσει ούτε και να τρέξει. Ας δούμε λοιπόν λίγο τώρα κάποια compression errors που μπορεί να συμβούν γενικότερα.
Συνήθως λοιπόν εμφανίζονται διάφορα προβλήματα κατά τη διαδικασία του combination. Κάποιες φορές, κάποια plugins, όπως ξέρετε, έχουν dependencies. Όταν καλούμε ένα style sheet ή ένα JavaScript ειδικά, συνήθως το κάνουμε dependency jQuery. Αλλά όχι μόνο. Υπάρχει λοιπόν το εξής θέμα. Κάποια custom themes και κάποια themes τα οποία είναι custom, είναι στην ουσία απλά αγορασμένα, συμβαίνει το εξής με αυτά. Προσπαθώντας, έχουν κάποια dependencies που όταν μπουν σε διαδικασία του minification, επειδή τα στέλνουν συνήθως στο footer και παράλληλα κάποια άλλα κομμάτια εμφανίζονται πιο πάνω, σκάνε. Εκεί λοιπόν πρέπει να μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε ποια είναι τα προβλήματα αυτά. Αυτή τη δυνατότητα μας δίνει συνήθως τη δυνατότητα αυτή και η κονσόλα, για παράδειγμα, η κονσόλα του Google Chrome. Έχει μια πολύ, πολύ καλά developer tools, μπορούμε να δούμε, και συνήθως εκεί αρχίζει και κοκκινίζει. Δηλαδή, αν συμβεί ένα λάθος, ειδικά σε JavaScript, αρχίζουν τα λεγόμενα reference error με το κιλό, πάρα πολλά. Και εκεί βέβαια είναι ένα θέμα, αλλά παράλληλα έχει πολύ καλή δυνατότητα και είναι αρκετά εύχριστη για να βρούμε ποιο είναι το λάθος και να μπορέσουμε το αρχείο το οποίο δημιουργεί το πρόβλημα να το κόψουμε από τη διαδικασία αυτή. Και πολύ γρήγορα, για να διορθώσουμε ένα τέτοιο αρχείο, στην ουσία ανοίγουμε την κονσόλα, βλέπουμε το ποιο είναι το reference error. Στη συνέχεια, συνήθως, αυτό λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Αν κάποιος χτυπήσει το URL χρησιμοποιώντας ένα ερωτηματικό no-cap ή ένα ερωτηματικό αλφαριθμητικό οτιδήποτε, σου σερβίρει μια σελίδα η οποία δεν είναι κασαρισμένη. Οπότε εκεί μπορούμε να δούμε πλέον τον κώδικα, να δούμε καθαρά τον κώδικα και να δούμε επίσης και τα αρχεία μας σε σειρά, πού φορτώνονται. Ψάχνουμε λοιπόν από το browser ή από το network tab στα Chrome Tools, πού είναι αυτό το αρχείο που δημιουργεί το πρόβλημα, πού εμφανίζεται αυτό το reference error, και στη συνέχεια το κάνουμε exclude. Αυτό δεν μπορεί να σωθεί αλλιώς. Είναι αλήθεια ότι δυστυχώς αυτό το κομμάτι δεν μπορεί να σωθεί έτσι, γιατί είναι της λειτουργίας του theme. Υπάρχουν κάποιες τεχνικές, αλλά είναι αναλόγως το theme και δεν λειτουργούν συχνά. Λοιπόν, θα μιλήσουμε λίγο τώρα για το λεγόμενο defer JS parsing. Τα JS αρχεία, τα JavaScript αρχεία, θεωρούνται γενικότερα, είναι αυτό που λέμε render blocking, διότι όταν καλούμε μία ιστοσελίδα, μέχρι να φορτώσει όλη, συνήθως επειδή πολλοί τοποθετούν τη JavaScript πάνω, μέχρι να φορτώσει jQuery, μέχρι να φορτώσουν τα άλλα assets, αργεί. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια διαδικασία και μια δυνατότητα, το οποίο την προσφέρουν και τα plugins, αλλά υπάρχει και ειδικό κομμάτι κώδικα που θα μπορούσε να το κάνει για πιο advanced έτσι, κατάσταση, όπου αναγνωρίζουμε ποια scripts έχουμε, JavaScript, και τα φορτώνουμε στο footer όλα. Και μάλιστα τα φορτώνουμε με το defer tag, όπως λέει, όπως αναφέρουμε, και στην ουσία τα κατεβάζουμε στο footer και φορτώνουν αφού η σελίδα μας έχει έρθει και έχει χτυπήσει το λεγόμενο onload event. Δηλαδή με το που έχει φορτώσει η σελίδα μας, αρχίζουν αυτά και φορτώνουν. Το μόνο πρόβλημα που υπάρχει εδώ και έχω παρατηρήσει πάρα πολύ είναι με την JavaScript, με την jQuery, με συγχωρείτε. Γιατί συνηθίζεται να μπαίνει πάνω και υπάρχουν plugins, διάφοροι sliders το κάνουν αυτό, που πετάνε μέσα στον κώδικα σε κομμάτια κάτω από το head διάφορα κομμάτια JavaScript. Αυτά λοιπόν συνήθως από κάποιο caching plugin ή το auto-optimize τα βρίσκει, τα παίρνει και τα τοποθετήσει στη σωστή θέση. Συνήθως λειτουργεί. Βέβαια, αν δεν λειτουργήσει, ξαναλέω, είναι ένα κομμάτι που δυστυχώς, ό,τι και να λέω, είναι ανάλογα το theme πάντα. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι πάντα θα έχω αποτελέσματα σωστά. Και υπάρχει φυσικά και το μεγάλο πρόβλημα των εξωτερικών scripts. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Θα έχετε δει σε ιστοσελίδες και δικές σας και πελατών σας ότι έχω το Google Tag Manager συνήθως, το οποίο μου πετάει πάρα πολλά scripts. Έχω το Facebook, έχω πράγματα τα οποία είναι εξωτερικά σκριπτάκια. Αυτά λοιπόν δεν μπορώ να τα κασάρω by default. Γιατί μιλάνε με άλλους, και όχι μόνο με άλλους servers, είναι αλλού τελείως τα scripts αυτά. Στις περιπτώσεις αυτές, εγώ προσωπικά φροντίζω να μην έχω τόσα πολλά. Προσπαθώ και υπάρχει και μια τεχνική κατά την οποία
παίρνουμε, βλέπουμε ποια σκριπτάκια είναι αυτά. Στο GT Matrix τα δείχνει όλα, τα αναλύει, ποια είναι τα external. Και υπάρχει μια τεχνική αρκετά hacky, είναι η αλήθεια, κατά την οποία παίρνουμε το σκριπτάκι, το βάζουμε στο URL, αντιγράφουμε, το βάζουμε τοπικά και εν συνεχεία κάνουμε exclude με το handle του κανονικά από το JavaScript, από αυτό τον κώδικα που έδειξα, από το plugin και το φορτώνουμε σαν δικό μας. Το πρόβλημα εκεί είναι ότι αν αλλάξει κάτι στο Facebook στις επόμενες 2-3-5 μέρες τον κώδικα, απλά δεν θα αλλάξει το site μας και εκεί πέρα πρέπει να χρησιμοποιηθούν κάποιες τεχνικές που θα παίξουν τα λεγόμενα cron files. Υπάρχουν κάποια ζητήματα τέτοια που είναι αρκετά hacky όλο αυτό. Εδώ πέρα κάτω υπάρχει ένας κώδικας στο Pastebin, όπου μπορεί να χρησιμοποιήσετε κανονικά για να δείτε και πώς λειτουργεί. Είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι κώδικα, το οποίο κάνει αυτή τη δουλειά. Φορτώνει ό,τι assets έχετε στο footer και τα φορτώνει και ασύγχρονα τελείως. Εδώ πέρα θα μιλήσω για το lazy loading των images. Σίγουρα το έχετε ακούσει αυτό. Το lazy loading είναι όταν φορτώνω τις εικόνες, όταν μπαίνει κάποιος μια ιστοσελίδα, και φορτώνω αυτές που είναι μέχρι το viewport του χρήστη. Όταν λοιπόν σκρολάρει ο χρήστης, πάτε πιο κάτω και αρχίζουν και εμφανίζονται. Αυτό φυσικά είναι μια τεχνική πάρα πολύ καλή. Βέβαια θέλει προσοχή. Υπάρχουν κάποια plugins, JavaScript συνήθως, όπου μπορεί να δημιουργήσουν κάποια προβλήματα performance. Γιατί μπορεί να έχει πάρα πολλές εικόνες, υπάρχουν κάποια τέτοια ζητήματα. Βέβαια, γενικότερα, είναι μια τεχνική που λειτουργεί σε πάρα πολλά sites που έχουν πολλές εικόνες. Για παράδειγμα, σίγουρα πολλοί από εσάς ξέρετε το Pexel, το Shutterstock, χρησιμοποιείται αυτή η τεχνική εκεί. Διότι σκεφτείτε να ήταν σε μια σελίδα, ας πούμε, 50 εικόνες και να τις φορτώναν όλες. Θα υπήρχε. Βέβαια, αυτοί κάνουν και άλλες τεχνικές, αλλά θα υπήρχε θέμα. Και είναι πραγματικά κάτι το οποίο έχει όντως impact. Δηλαδή, φορτώνω μόνο αυτά που βλέπω. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Και όταν κατεβαίνω, φορτώνονται και τα άλλα. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, υπάρχει μια διαδρομή. Ζητάω μια ιστοσελίδα. Και το lazy loading στην ουσία είναι ότι ο browser κασάρει στην πραγματικότητα την αληθινή εικόνα. Υπάρχει στη θέση της ένα placeholder, το οποίο μπορεί να είναι κάτι το οποίο. Και ούτε να φαίνεται, να είναι κάτι το οποίο απλά να μην φαίνεται, ένα image το οποίο δεν φαίνεται. Και στο fully loader, όταν έχει φορτώσει η σελίδα μας πλέον, αρχίζουν και εμφανίζονται οι εικόνες, μία-μία. Και κατά το scroll εμφανίζονται οι επόμενες. Αυτή είναι η τεχνική του lazy loading. Υπάρχει δυνατότητα να γίνει και χωρίς script. Δηλαδή με ένα πολύ μικρό JavaScript, το οποίο υπάρχουν και σε κομμάτια κώδικα και στο pasting μέσα, αυτό που θα τα δείτε. Και γενικότερα, αλλά προσωπικά χρησιμοποιώ κάποια jQuery plugins τα οποία κάνουν πάρα πολύ κατά τη δουλειά τους. Εκεί βέβαια θέλει να είναι όπως είπα το theme, να έχει optimize. Επίσης να ξέρετε ότι διάφορα carousels, όπως το all carousel, όπως το slick, που σίγουρα χρησιμοποιούνται και σε elements του visual composer, που σίγουρα το ξέρετε όλοι, έχουν lazy loading με αποτέλεσμα να βλέπουμε για παράδειγμα να φορτώνει την πρώτη εικόνα, άντε και τη δεύτερη, είναι ανάλογα το τι καρουζέλ θα έχεις, και από εκεί και πέρα φαίνει και τις επόμενες. Λοιπόν, αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι. Είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι όχι περίπλοκο, είναι πολύ. Πριν από 1-2 χρόνια, όταν κάποιος προσπαθούσε να μπει στο Google PageSpeed, παρατήρησε ότι μιλάει όταν σου δίνει το insight του, σου δίνει τις συμβουλές του για το πώς θα κάνει η σελίδα του γρήγορη, υπάρχει το λεγόμενο above the fold optimization. Αυτό στην πραγματικότητα είναι όταν φορτώνουμε μία σελίδα και έχουμε βρει και έχουμε κάνει το caching μας τα πάντα και έχουμε κατεβάσει λοιπόν κάτω τα αρχεία, υπάρχουν φορές που βλέπουμε ότι σκάει η σελίδα μπροστά. Τη βλέπουμε χωρίς στυλ και ξαφνικά εμφανίζονται τα στυλς. Το Critical CSS, λοιπόν, είναι ένα κομμάτι από τα CSS αρχεία μας, ένα CSS κομμάτι, συνήθως δεν είναι πολύ μεγάλο, που μπορούμε με διάφορους τρόπους να το βρούμε, υπάρχουν ακόμα και Chrome add-ons που το βρίσκουν, όπου μπορούμε να το κάνουμε inline στο head του theme μας, είτε με κάποιο plugin είτε και μόνοι μας, και στην ουσία φορτώνει μόνο το CSS που χρειάζεται με το που εμφανίζεται η σελίδα. Και μετά γίνονται όλα τα υπόλοιπα. Αυτό για να μην έχει ο χρήστης αυτό το λεγόμενο FOOC,
που είναι το flash of unstyled content. Δηλαδή να μπει και να δει διαλυμένα όλα και στη συνέχεια ξαφνικά να δει την κανονική σελίδα. Το Critical CSS, υπάρχουν διάφορα plugins που το κάνουν. Βέβαια δεν το κάνουν με μεγάλη επιτυχία, είναι η αλήθεια, γιατί είναι όντως περίπλοκη η κατάσταση και συνήθως θέλει χέρι. Υπάρχει μια πολύ καλή υπηρεσία, η criticalcss.com, η οποία πραγματικά δίνει ρέστα πάνω σε αυτό, φτιάχνει το Critical CSS και παίζει και σε mobile συσκευές. Και είναι κάτι το οποίο είναι πολύ χαρακτηριστικό και το ζητάνε πολύ στο PageSpeed, διότι όταν έχεις κατεβάσει τα πάντα στο footer και τα φορτώνεις ασύγχρονα, είναι βέβαιο ότι θα έχεις τέτοιο θέμα. Ότι δηλαδή θα σκάσει η σελίδα και θα κάνει ένα δευτερόλεπτο και ξαφνικά θα εμφανιστεί πάλι. Είναι αυτά που είπα πριν εδώ, μισό λεπτό. Τώρα όσον αφορά το prefetch, λοιπόν, όσον αφορά το DNS prefetch και pre-render, είναι δύο πληροφορίες που πλέον παίζουν αυτόματα και στους browsers. Το prefetch είναι μια τεχνική βελτιστοποίησης, υπάρχει αυτόματα στους διάφορους browsers. Είναι μέσω ενός μετατάξη σελίδα και το WordPress το κάνει από το 473 και μετά το κάνει και αυτό. Μπορεί να βάλεις δηλαδή διάφορα URLs. Σου δίνει τη δυνατότητα να φορτώσεις, όχι να φορτώσεις ακριβώς, να πας σε διάφορα URLs και έτσι όταν τα καλέσεις την επόμενη φορά να πάρεις τα δεδομένα από αυτά τα URLs, για παράδειγμα τα Google Fonts, πολύ πιο γρήγορα και να τα δεις. Χρησιμοποιεί την τεχνική του DNS που είναι στον υπολογιστή μας. Δηλαδή πάει και κάνει resolve το URL και βλέπει ότι μέσα έχουμε αυτά τα DNS prefetch tags. Και στη συνέχεια αφού το κάνει, την επόμενη φορά ξέρει ότι το έχω ήδη το αρχείο, το έχω ήδη κάνει prefetch, θα μου έρθουν πιο γρήγορα τα Google Fonts. Αυτό χρησιμοποιείται και πλέον είναι αυτόματο, αλλά υποστηρίζεται και πάλι και από το WordPress. Υποστηρίζεται από το WP Resource Hints, όπως λέμε, filter, το οποίο υπάρχει από μια πρόσφατη σχετικά έκδοση και σου δίνει τη δυνατότητα να προσθέσεις, γιατί οι browsers από μόνοι τους βάζουν το Google Analytics, το Google API, αν το βρούνε στη σελίδα, γιατί σκανάρουν τη σελίδα, αλλά αν έχεις κάποιο CDN μπορεί να το βάλεις και εσύ. Έτσι λοιπόν είναι όντως αυτό έχει ένα impact, διότι βλέπεις ότι δεν καθυστερεί να τραβήξει, για παράδειγμα, κάποια assets που έχει ένα CDN. Το CDN λοιπόν είναι ίσως το τελευταίο κομμάτι, είναι μια όχι παρεξηγημένη έννοια. Είναι μια έννοια η οποία πραγματικά χρησιμοποιείται παγκοσμίως, χρησιμοποιείται για να σερβίρει όλα αυτά που είπαμε, απλά τα σερβίρει από άλλους σερβερ. Στην ουσία, στο CDN, ανεβάζουμε τα διάφορα αρχεία, τα αντιγράφει και στη συνέχεια, κάθε φορά που ένας χρήστης ζητάει, τα κατεβάζουμε από διάφορα point of interest, όπως λέμε, και τα λαμβάνουμε. Προσέξτε το catch εδώ ποιο είναι. Το μεγάλο πρόβλημα με τα CDNs, το οποίο το παρατήρησα πολύ πρόσφατα σε μια ιστοσελίδα, είναι ότι αν έχεις έναν άνθρωπο, ο οποίος είναι ένα πελάτη, ο οποίος, για παράδειγμα, είναι στην Ελλάδα και δεν χρησιμοποιεί CDN που είναι στην Ελλάδα, αλλά το πιο κοντινό point of interest που είναι ο server που σερβίρει όλα αυτά τα assets, είναι πολύ πολύ μακριά, μου είχε impact στο PageSpeed. Υπήρχε πρόβλημα δηλαδή. Αυτό λοιπόν, άρα το CDN δεν είναι πανάκια. Πολλοί δηλαδή το ζητάνε, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι κάτι το οποίο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις πάντα. Αυτό που κάνει, τα γράφω εδώ, φυσικά τα caching plugins, τα περισσότερα υποστηρίζουν full, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε αυτό. Απλά το θέμα είναι ότι θέλει προσοχή στη χρήση του, πάρα πολύ. Δείχνει, εδώ πέρα είναι μια εικόνα που δείχνει το χωρίς CDN, ότι έχω τον origin server στην Ελλάδα και σερβίρω σε όλο τον κόσμο, ενώ κάτω έχω σερβίρει στα διάφορα points of interest και σερβίρονται οι χρήστες ανάλογα με την περιοχή από το συγκεκριμένο. Άρα τα παίρνουν πολύ πιο γρήγορα τα αρχεία. Δηλαδή, αν έχω πελάτες στην Αμερική, ναι, θα ήταν καλό να έχω ένα CDN που είναι κοντά εκεί. Δηλαδή, έχει ένα point για να σερβίρει πολύ πιο γρήγορα. Και εννοείται ότι βελτιστοποιεί πάρα πολύ ταχύτητα και αυτό. Λοιπόν, και κάποια τελευταία πράγματα που πρέπει να ληφθούν υπόψη. Λοιπόν, το πρώτο έχει να κάνει, είναι σερβερικό. Οι servers και από το HTTP δίνουν δυνατότητα να μπορεί να σερβίρει κάποιος αρχείο το οποίο είναι zipped.
πολλά caching plugins κάνουν το εξής. Κωδικοποιούν την HTML σελίδα μας σε ένα αρχείο πολύ minified και το κάνουν zip και το στέλνουν. Ο server έχει τη δυνατότητα και να το κάνει και έχει τη δυνατότητα και να το σερβίρει και να μας το στείλει. Το GZIP λοιπόν είναι πολύ σημαντικό και είναι το GZIP enable στην ουσία στο server και είναι κάτι το οποίο πραγματικά χρησιμοποιείται και το ζητάει και το PageSpeed και το GTmetrix και όλα. Το δεύτερο που γράφω είναι να μην χρησιμοποιείτε το import rule γιατί μπορεί να υπάρξει σημαντική καθυστέρηση γιατί κανείς δεν ξέρει τι κάνει import. Δηλαδή θα χρησιμοποιηθεί, αλλά αν είναι τεράστιο το CSS, έρχομαι στα αρχικά, θα υπάρξει θέμα. Καλό θα είναι να μην υπάρχουν imports γενικά. Ή το τελικό αρχείο να είναι καθαρό, να μην έχει τίποτα. Ας τα έχει όλα μαζί σε τελική και έχει πολύ trial and error όλη αυτή η κατάσταση. Η χρησιμοποίηση expiry headers. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με το HT axis της ιστοσελίδας μας. Όλα τα static assets, τα δικά μας, πρέπει να τους δώσουμε μέσα από το HT access μας μία δυνατότητα να λήγουν, το βλέπει ο browser αυτό, να λήγουν μετά από πολύ καιρό. Γιατί όταν τα παίρνει και τα κασάρει, ξέρει ότι πήρα τα CSS του Αρχιμίδη, αυτό το συγκεκριμένο θα λήξει σε ένα μήνα. Αν εγώ τώρα κάνω κάποια αλλαγή, ξαναγεννάω το CSS, του δίνω ένα expiry header. Συνήθως τα plugins αυτό το κάνουν από μόνα τους και παίζουν και άριστα. Το πρόβλημα υπάρχει με τα εξωτερικά scripts, αλλά εκεί δεν μπορούμε εύκολα να βάλουμε χέρι. Δηλαδή, το Facebook, για παράδειγμα, το expiry header του είναι 15 λεπτά. Εκεί δεν μπορείς εύκολα να βάλεις χέρι. Όταν το τέταρτο είναι πολύ σημαντικό, σε πολλά έτοιμα themes έχω παρατηρήσει ότι ακόμα και όταν το στείλουμε με το demo content του, σκάνε διάφορα errors, τα οποία είναι not found, ψάχνει εικόνες, ψάχνει διάφορα. Αυτά καθυστερούν πάρα πολύ τη σελίδα και ειδικά όταν έχει να κάνει με JavaScript errors, δηλαδή εκεί είναι μεγάλο θέμα. Αυτό πρέπει στην κονσόλα μας να τα εξαφανίσουμε όλα. Όσον αφορά τα βέλτιστα image sizes, έχει να κάνει με το γεγονός ότι όπως ξέρουμε το WordPress, αναλόγως με τα, έχει κάποια δικά του default image sizes και εμείς μπορούμε να του φτιάξουμε και άλλα. Καλό θα είναι στο theme το οποίο έχουμε να δουλέψουμε, να μην βάζουμε ό,τι να είναι images. Δεν λέω να βάζουμε ακριβώς το μέγεθος, γιατί έτσι κι αλλιώς το image αυτό κόβεται από το WordPress. Δηλαδή μπορεί να κοπεί, να φτιαχτεί σε πιο μικρές διαστάσεις, ούτως ή άλλως. Το θέμα είναι να μπορέσουμε και να προσπαθήσουμε να δίνουμε μια διάσταση η οποία να είναι βέλτιστη και όμορφο να φαίνεται. Αυτό θέλει τεστ βέβαια, γιατί είναι αναλόγως. Δηλαδή κάποια blog post μπορεί η εικόνα να είναι πιο μεγάλη. Σε κάποια το layout να είναι διαφορετικό. Αλλά γενικά θέλει αρκετή δουλειά αυτό. Και έτσι θα γλιτώσουμε και πολύ μεγάλη καθυστέρηση και θα έχουμε και ωραίες εικόνες, γιατί κατά τα ψέματα η εικόνα μετράει πάρα πολύ. Όσον αφορά τα υπερβολική χρήση WordPress plugins, το γράφω γιατί έχω δει και sites με 50-60 plugins και το θέμα είναι ότι πολλά από αυτά πετάνε κώδικα κυριολεκτικά κάτω από το head, με αποτέλεσμα, αν χρησιμοποιήσουμε κάποιο caching plugin ή μια προσπάθεια να κάνουμε, δεν μπορούμε να παλέψουμε αυτό, γιατί στην πραγματικότητα πετάει κώδικα και τα κόβει και κάποια δεν γίνεται να λειτουργήσουν χωρίς αυτό. Οπότε καλό θα είναι ό,τι plugin μπορούμε να κόψουμε να το κάνουμε. Όσον αφορά τα βίντεο, προφανώς είναι προφανές ότι καλό θα είναι να μην σερβίρουμε το δικό μας σερβερ τα βίντεο, αλλά από το δικό του API, αν έχει το YouTube API ή από κάποιο CDN, αλλά όχι από το δικό μας σερβερ. Και το λέω γιατί πολλοί χρησιμοποιούν βίντεο. Και είναι πολύ βασικό σφάλμα αυτό, όχι από το δικό μας σερβερ. Δεν θα φορτώσει γρήγορα συνήθως δηλαδή. Και το τελευταίο έχει να κάνει είναι πιο πολύ. Καλό θα είναι να αφαιρούνται τα query strings από τα resources. Όταν κάνουμε queue διάφορα σκριπτάκια, θα παρατηρήσετε ότι βλέποντας το source σελίδας μας, έχουν στο τέλος ένα ερωτηματικό και κάποιο version. Αυτό είναι καλό να φεύγει, γιατί τα caching plugins, βλέποντας αυτό, δεν μπορούν, αλλά και δεν μπορούν να τα κασάρουν στην πραγματικότητα. Είναι όπως το παράδειγμα στην αρχή με το no cache. Οπότε, εφαρμόζοντας την τεχνική αυτή, υπάρχουν plugins που το κάνουν, κόβουμε τελείως στην πραγματικότητα το version number και μπορούν πολύ εύκολα να γίνουν minify όλα τα scripts. Και το τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι η βελτιστοποίηση γενικά μιας ιστοσελίδας θέλει πάρα πολύ κόπο. Είναι αλήθεια ότι
και προσωπικά αλλά και σαν ομάδα έχουμε φάει μερόνυχτα στο να κάνουμε optimization και να μην βγαίνουν τα αποτελέσματα που θέλουμε. Αλλά σίγουρα όταν βγει το αποτέλεσμα που θέλουμε είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πολύ καλό και σίγουρα μπορούμε να εφαρμόσουμε διάφορες τεχνικές και πάντα η πρόταση δική μου είναι όταν έχουμε να προτείνουμε κάποιο theme να φροντίζουμε να τα κοιτάμε λίγο πριν. Δηλαδή, όχι μόνο τον demo, να τα ψάχνουμε λίγο στον κώδικα. Αυτό που βλέπουμε, να τα κάνουμε κάποια τεστ, γιατί μπορεί να μας έρθει boomerang. Ένα πολύ όμορφο theme μπορεί να έχει τόσα πολλά άχρηστα ή κακά στοιχεία, ή να είναι τόσο το κακογραμμένο, μπορεί κάποιος να μην μπορεί να το δει. Αλλά τόσο άχρηστα πράγματα που μπορεί πραγματικά να χαλάσει όλη τη δουλειά μας και τελικά να χρειαστεί είτε να το αλλάξουμε, είτε να κάνουμε την αρχή όλη διαδικασία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και κάτι τελευταίο, να με συγχωρέσετε λίγο που ήμουν λίγο έτσι, αλλά με ταλανίζει μία ίωση πάρα πολύ δυνατά. Με συγχωρείτε, σας ευχαριστώ και πάλι.